Δημητρούλα, έχεις ετοιμάσει κανένα θέμα με δείπνο? Έχουμε πλάνα. Από αυτό που δεν πήγαμε, το κάνω παράπονο τώρα. Εγώ ήθελα να πάω και δεν πήγατε εσείς. Μα τελικά δεν πήγατε. Κάνατε πίσω. Πού πήγαμε εμείς? Μα το τέτοιο. Το Dream. Ναι, είναι δηλαδή τώρα αυτό που ακούω θα Περίμενε, Αυτή δεν ήθελε να πάμε. Εγώ έχω αγροφοβία. Φοβάμαι. Πέσω να αυτός. Λοιπόν, είναι, να εξηγήσουμε στον κόσμο, είναι από το backstage μιας φωτογράφησης για το περιοδικό μας, το περιοδικό δωμαδίο, το οποίο θα δημοσιευθεί τώρα την ερχόμενη Παρασκευή. Είναι λοιπόν, βλέπουμε τη φωτογράφηση, είναι ένα εστιατόριο που σας ανεβάζει στα ψηλά κεντρός. Στα 50 μέτρα, χωράει 22 άτομα. Τα κλείσουν τους πεθαράς μου. Δεν θα χωράει 22 άτομα, ναι. Γαμήλαιο δίπλα εκεί. Αγαπημένη μου πεθερά, σου κλείνω τώρα ένα δείπνο μόνη σου. Το γλυκούλα να τον αφήσεις σπίτι. Λοιπόν, και επιλέγεις εσύ ο ίδιος το σημείο, όχι το σημείο που θέλεις να πας και να δεις από ψηλά. Μετακινείται. Τι εννοείς? Δηλαδή εγώ θέλω να πάω να δω τη Λευκοσία από τη Μακαρίου, ας πούμε. Ναι. Κάπου θα βρουν εκεί να το στήσουν. Επιλέγεις εσύ. Και να σας πω ότι πριν από λίγες μέρες, νομίζω το προηγούμενο Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος, πήγε και η Δήμαρχος Λευκοσίας, η Ελένη Μαύρου, που έκανε γεύμα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και μιλώντας μαζί της με έχει πει ότι... Μα γι' αυτό, τους λέει ότι άμα κανονιστείτε, όποιος είναι να φύγει τώρα το τραπέζι. Ήταν όλοι ψηλά και μου έχει πει ότι επειδή ήταν δίπλα από την πράσινη γραμμή, λέει είναι τόσο πολύ όμορφη η Λευκοσία που δεν μπορείς να καταλάβει κανείς ότι είναι μοιρασμένη. Δεν μπορείς να το καταλάβεις από ψηλά. Φοβερό. Κοιτάξτε ρε παιδιά που τους έχουν τους ανθρώπους. Θα είναι πιο ωραίο. Καλημερίζουμε μεταξύ ταυτόχρονα και τον Άλεξη Παναγή και την Κατερίνα Χριστοφίδου. Καλώς ήρθατε, καλή σας ημέρα. Εγώ θα πήγαινα, αλλά ήθελα συμπαράσταση και τέτοιο και τα κορίτσια μου. Να πάω δεν νομίζω να μπορούσα. Αυτό το ίδιο. Πρέπει να είναι μόνο γιατί το στομάχι μου θα έχει γίνει τόσο. Εγώ δεν θα πήγαινα καν εκεί πάνω. Έχω λίγη ψηφοφορία. Και ίσως να ήταν καλός τρόπος για να κάνω λίγη βίαιτα. Έχω την αίσθηση. Εγώ θα έλεγα να το δοκιμάσουμε και να πάμε. Να αυτοποιήσουμε και να πάμε. Για ποιο λόγο? Γιατί έχω την αίσθηση ότι είτε η ψοφοβία έχει είτε η ακροφοβία που έχω εγώ δεν σε επηρεάζει γιατί κάθεσαι και δεν είσαι. Ναι, και είσαι. Οπότε πιστεύω ότι είναι κάτι μοναδικό το οποίο θα πάμε και θα σας μεταφέρουμε ακριβώς το τι είναι. Ναι, γιατί δεν έχει και θα πάει εγώ δίνω χέρια, έλα. Θα έρθεις εσύ Γιώργο? Ναι. Δεν θα κάνετε πίσω. Όχι, θα πάμε. Λοιπόν, ερχόμαστε, σας ερχόμαστε και εμείς. Τα μάνα μου. Να πάτε. Να σας πούμε και πόσο ωραίο ήταν και τι χάσατε. Λοιπόν, αλλάζουμε θέμα, αλλάζουμε σελίδα και πάμε σε ένα πάρα πολύ μου αρέσουν τα music.